να πάω να τους ξυπνήσω στις 2 η ώρα το πρωί και να του πω δεν μπορώ να κοιμηθώ, ξέρω εγώ, και θα κάτσεις να μ' ακούσεις ρε μαλάκα γιατί ξέρω εγώ, θα κάτσεις να μ' ακούσεις ρε μαλάκα γιατί ξέρω εγώ. Καλημέρα σας. Γεια σου, καλή. Σας προβληματίζει η επιστολή Σιμίτη? Καλή σου πρωί. Ρωτάει ο ίδιος ο Αμερικανός ναύαρχος, και τι θα πείτε στην κοινή σας γνώμη? Και απαντάει ο Θόδωρος Πάγκαλος, θα πούμε ότι τη σημαία την πήρε ο αέρας. Είναι τρομακτικό. Αυτό πας σε ειδικό δικαστήριο, παραβίαση του συντάγματος και απόπειρα εξαπάτηση του ελληνικού λαού για την εκχώρηση κυριαρχικών δικαιωμάτων. Είναι σημαντικά γεγονότα αυτά, αλλά βλέπω με λύπη ότι τα θέματα της πράσινης οικονομίας, τα θέματα του περιβάλλοντος δεν... Συγγνώμη, πάθε κάτι? Όχι. Λοιπόν, καλημέρα σας. Γεια σου, καλή. Σας προβληματίζει η επιστολή Σιμίτη? Καλή σου πρωί.